Δεν υπάρχουνε παρά μονάχα τα φτερά της νύχτας πάνω στο χέρι που τραβάει τη σκανδάλη. Οι κυβερνήτες φοβισμένοι κρύβονται καθώς η βοή ανεβαίνει, θρεμμένοι από τα απελπισμένα κλάματα και τις τσακισμένες ζωές. Ο πράσινος εμετός του κτήνους σέρνεται ύπουλα, ελύσεται στους δρόμους, παραμονεύει στα στενά. Αστράφτη και βροντάει η πόλη, αχώς, καπνί, άδικο. Με γρήγορα βήματα να ολοκληρωθεί η υποδούλωση, η εξαφάνιση του ανοιχτού ορίζοντα, του ίσιου βλέμματος, της καθαρής καρδιάς, του σκεπτόμενου ανθρώπου. Προδότες που κινούνται αδιόρατα, με άλοθη την ανάγκη σου και προπέτασμα την πλάνη σου. Τυλίξαμε τις σημαίες ακόμη μια φορά πάνω στα κοντάρια τους και επιστρέψαμε στη στάχτη μας. Άμα πας Καραγκιόζη μου, ένα έχω να σου πω. Πολλά λεφτά, με ουρά, τα προτιμώ κολοβά. Θα βγάλεις λίρες, θα βγάλεις δολάρια, θα ευχαριστηθείς. Θα ζήσεις οικογενειάς πλουσιοπάρα. Λες καλά, πού σας φωνάζουνε φέτη μου? Με φωνάζουνε Καραγκιόζη, μάλιστα, μαλάκα. Τι είναι ο μαλάκας, ρε Καραγκιόζη? Μαλάκας, εφέντη μου, είναι... Ποιος είναι? Μη αντιπροσωπεύει? Βεβαίως. Άριστα εφέντη μου, συζητάτε. Και όλος αυτός ο κόσμος που ψήφιστε στις εκλογές, και αυτοί μαλάκες είναι. Ο Ποσειδώνας θα πάρει υπό την προστασία του την πόλη μας. Η Αθηνά απέτυχε, η Σοφία δεν έπιασε τόπο. Ξαναζήτησε την ηγεμονία της, οι θεοί δέχτηκαν, αφού για μια καινούρια αρχή τους πρότεινε τρόπο. Καθημερινή μάχη, αναζήτηση οξυγόνου. Θα σε τυχερός αν συζητήσεις με άνθρωπο. Μη χαμογελάς, τους φαίνεσαι ύποπτος. Μην ενοχλείς κανέναν, έχουν όλη δουλειά. Άλλοι χτίζουν το τοίχο, άλλοι κουβαλάνε τις πέτρες. Η ευδαιμονία τιμωρείται παραδειγματικά στην πλατεία. Λιθοβολισμός είναι η ποινή για τους ξύπνιους, μα λίγοι βλέπουν τον εχθρό που είναι ο μόνιμος ύπνος. Κάθε νεογνώ το φασιώνουν με παροχές. Η τηλεόραση τον ανουρίζει γλυκά με τη φωνή της. Δεν υπάρχουν λεχόνες, δεν υφίστανται πλέον μανάδες. Αγοράζουν το γάλα για τα μωρά τους από τα ράφια. Η μητρότητα απαγορεύεται αυστηρά. Έχουμε όλοι για μάνα την κατανάλωση. Χρειαζόμαστε ό,τι μπορούμε να αγοράσουμε και ζητάμε ό,τι στους άλλους δεν δίνουμε άλωση. Σε κάθε εσωτερική πόλη καταδικάστηκαν όλα να είναι επιδερμικά. Κι όμως δεν υπάρχει αδικία, μα το δίκαιο λειτουργεί ελαττωματικά. Αυτή η πόλη άλλο μπροστά τη ζητά. Οι πολίτες συνωθούνε στην καταστροφή. Ας την ξεπλύνουμε λοιπόν με τα δικά μου νερά. Κι άμα πνιγεί το κακό που ξέρεις κι όλη τη γη. Ο Ποσειδώνας εισακούστηκε. Μικρά ανθρωπάκια, δεν σας σώζει ούτε ο Νοέ.
αυτή η κατάσταση δεν θα διαρκέσει ένα μικρό χρονικό διάστημα, όπως μερικοί πιστεύουν. Θα διαρκέσει αρκετά χρόνια. Είναι στο χέρι το δικό μας να ανατρέψουμε την κατάσταση μέσω μιας σοβαρής και σκεπτόμενης αριστεράς ενωμένης, η οποία θα αντιμετωπίσει τις προκλήσεις της εποχής. Η οργή πλησιάζει. Αργά, υπόκοφα. Οι σημαίες ξεδιπλώνονται, τα πρόσωπα ζωντανεύουν, οι φωνές πλημμυρίζουν τις πλατείες, οι δρόμοι αντιχούν την οργή. Η εξουσία καραδοκεί, αρματώνεται και την περιμένει. Είναι τα καινούργια χημικά που χρησιμοποιούν, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα, κρατάνε και πολλή ώρα, δηλαδή πολλή ώρα μετά που τα αναπνέεις και νομίζεις ότι πεθαίνεις. Τα αγοράζουν πάρα πολύ επικίνδυνα. Τα αγοράζουν από το Ισραήλ και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εμένα με ανησυχεί κάτι άλλο. Ότι η αριστερά παγκόσμια αυτή τη στιγμή δεν έχει πρόταση ούτε για να βγει από την κρίση, ούτε για να πάει κάπου, ούτε για τον τρόπο που θα πάει κάπου. Με αυτή την έννοια περιμένω με πολύ αγωνία και προσμονή το τι θα προκύψει. Μαζί. Αυτή είναι η λέξη που δίνει νόημα στον αγώνα. Μαζί. Κρατώντας το χέρι του συντρόφου σου, νιώθοντας τους παλμούς της καρδιάς του. Μαζί. Για να αποκτήσει η οργή νόημα, να γίνει μαζική, να γίνει εξέγερση και να τους κάνει να φοβηθούν, να μας φοβηθούν. Δεν μας φοβίζει η βία τους. Ο φόβος είναι δικός τους. Τρέμουν τη δύναμή μας, γι' αυτό μας χτυπούν. Αυτοί χημικά και γκλόμπ. Εμείς το δίκαιο της ιστορίας. Ναι, πιστεύω ότι ο Δεκέμβρης έχει άμεση σχέση με αυτό που γίνεται τώρα. Και τότε νόμισα πως σε είδα, κάπου ανάμεσα στους ανθρώπους, εκεί στο δρόμο, μέσα στους διαδηλωτές, τις σημαίες και τα πλακάτ. Η ομορφιά της εξέγερσης, η γοητεία της διεκδίκησης, το μεγαλείο του να είναι οι άνθρωποι μαζί. Σου φωνάζω, αλλά δεν ακούς. Η φωνή μου χάνεται μέσα στα συνθήματα. Οργή, οργή και πάθος. Πώς να πας κόντρα σε αυτόν τον κόσμο που του κλέβουν τη ζωή? Και εσύ τρέχεις, δεν σε προλαβαίνω, βιάζεσαι να συναντήσεις το μέλλον. Πρέπει όμως πρώτα να αναμετρηθείς με το παρόν. Δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είσαι μόνος σου. Κοίταξε, βλέπεις τους ανθρώπους, βλέπεις τα πρόσωπά τους, βλέπεις τη λάμψη των ματιών τους.
Χαμογελούν, όχι από χαρά, δεν υπάρχει τέτοια, αλλά από αισιοδοξία, γιατί δεν είναι μόνοι τους. Ο ρόλος της αριστεράς ήταν πάντοτε αυτός, γνωρίζοντας από παλιά, έχοντας την υπόψη μας τη συνθήκη της Βάρκηζας. Ομάδες οι οποίες έχουν ξεπηδήσει από την αριστερά και έχουν προχωρήσει στον αυτόνομο χώρο και ή και άλλες ομάδες οι οποίες προέρχονται από τον αυτόνομο και τον αντιεξουσιαστικό χώρο. Είναι αυτές οι οποίες είναι η μόνη ελπίδα η οποία μπορούν να φέρουν κάποιες ελαφρύνσεις, μπορούμε να πω κάποιες δυνατότητες ελπιδοφόρες στο εργατικό κίνημα. Αυτό θες να μας πεις? Το σύμβολο της δημοκρατίας. Ποιας δημοκρατίας? Ανθρώπινο ποτάμι, σημαίες, συνθήματα. Κάπου εκεί μέσα βρίσκεσαι κι εσύ, κι εγώ, κι άλλοι, πολλοί άνθρωποι. Και σύντομα θα έρθει η στιγμή που θα συναντηθούμε, θα βαδίσουμε όλοι μαζί. Κανείς μόνος του. Το θηρίο καραδοκεί και μόνον τα ριάκια που γίνονται ποτάμι μπορούν να το πνίξουν. Οι τοίχοι δεν έχουν αυτιά, έχουν φωνή. Φωνή δυνατή, που θα γίνει κραυγή και θα τους σπάσει τα τύμπανα, θα τους τρομάξει. Ο πόλεμος μόλις άρχισε. Μας τον κήρυξαν. Δεν θα παραδοθούμε. Δεν είναι αυτός ο κόσμος που ονειρευτήκαμε και δεν θα τους χαρίσουμε τα όνειρά μας. Στο δρόμο θα αναζητήσουμε το χαμόγελο ο ένας του άλλου. Εκεί που χτίζονται οι συνειδήσεις και γεννιούνται τα μεγάλα οράματα που σπρώχνουν την ιστορία μπροστά και λιανίζουν τις εξουσίες. Ακόμη σε αναζητώ μέσα στην αναμπουμπούλα, αναρωτιέμαι πού να βρίσκεσαι. Η αστυνομία μας φράζει το δρόμο, όμως οι διαδηλωτές ξεχύνονται από παντού. Τίποτε δεν μπορεί να τους σταματήσει, τίποτε δεν μπορεί να μας σταματήσει.
Ούτε ένσημα, ούτε ασφάλιση, αυτασφάλιση μόνος μου πληρώνω. Είσαι έτοιμος και βάζεις γραβάτες και να ρουφάς το αίμα με καλαμάκι. Όταν είσαι έτοιμος, πάνω απ' έτοιμος, δεν γνωρίζουν οι τραπεζικοί υπάλληλοι όταν παίρνουν το κοσμάκι στα σπίτια και του λένε έλα πάρε τα δάνεια ότι θα τους πει το αίμα το ευρώ γι' αυτό. Γιατί στείλετε ανθρώπους και τους ρίχνετε στη φυλακή. Καρκίνο βγάλε. Γιατί θα τα κοιτάξω φορά του πίσω. Μια μικρή γεύση. Για την πλουτοκρατία, καμία αναμονή, αγώνας τώρα, να πληρώσεις οι τραπεζίτες, τα μονοπόλια, και τις εποχές, δεν άκουσα και αγώνα, πρέπει να κλείσουμε τη ζωή μας, τα δικαιώματά μας. Απαιτώντας να μας δώσουν τη δυνατότητα από το κεντρικό δελτίο της ΝΕΤ να πούμε το δικό μας διάγγελμα ενάντια στο Δουνουτού, ενάντια στα μέτρα της κυβέρνησης, ενάντια στα μέτρα του Υπουργείου Παιδείας για το ξεθεμελίωμα της δημόσιας εκπαίδευσης και της ζωής των εργαζόμενων. Κάτσαμε εκεί μέχρι πριν από λίγο, όπου από τη δημόσια τηλεόραση υποχρεώθηκαν να βγάλουν τη φωνή της βακόμενης εκπαίδευσης. Πρέπει να σας πω και να σας ενημερώσω, πριν μπούμε δημιουργίες των ΜΑΤ υπήρχαν μέσα στο κτίριο της δημόσιας τηλεόρασης που όχι απλώς προπυλάκησαν, αλλά με ανοιχτό τρόπο, χρησιμοποιώντας τα γκλόπ απέναντι στους εκπαιδευτικούς που βρέθηκαν εκεί. Ξυλοκόπησαν κυριολεκτικά, μα δεν τους πέρασε η αποφασιστικότητά μας. Η αποφασιστικότητα της βαζόμενης εκπαίδευσης των εργαζόμενων δεν θα περάσει η σιωπή. Θα σπάσουμε την ομερτά τους. Συνάδελφοι, καλούμε όλο τον κόσμο αύριο, όλους τους εργαζόμενους όπως τους καλέσαμε και δημόσια από την τηλεόραση να συμμετέχουν στο μεγάλο παλαϊκό συλλαλητήριο 12 η ώρα στα προπήλαια για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας, την μεγάλη τρομακτική βίαιη λαιλασία από την πλευρά της κυβέρνησης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Δουνουτού. Μη σκύβει στο κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι. Στις Αθήνες, στους δρόμους όλων των πόλεων θα υπάρξει ένα τεράστιο λαϊκό ποτάμι που θα εμπεωδήσει την ψήφιση. Κανείς δεν θα τολμήσει να σηκώσει το χέρι του και σε αυτή τη Βουλή να ψηφιστεί η επιστροφή 100 χρόνια πίσω της ζωής των εργαζόμενων. Καλούμε όλους εμάς τώρα. Θα ανοίξει η πόρτα και θα φύγουμε. Θα πάμε στην πλατεία της
Σήμερα η κατευθυνόμενη πληροφόρηση δέχτηκε ένα πλήγμα. Η δημόσια τηλεόραση ανήκει σε όλους. Δεν είναι ιδιοκτησία της κυβέρνησης, άρα η κατάληψη της ΕΡΤ δεν είναι δικαίωμά μας, είναι υποχρέωσή μας. Ο καπιταλισμός δεν ξέρω αν θα πέσει. Θα πέσει όταν ρίξει τους ανθρώπους πια κάτω, ας πούμε. Πέσουν οι άνθρωποι. Χωρίς εργατικά χέρια και καταναλωτές, δεν ξέρω τι θα κάνει μόνος του, αν θα μπορέσει να αντέξει, ας πούμε, τη μοναχική του ζωή. Ελπίζω να πέσει πριν από εμάς. Γιατί αυτό είναι το στοίχημα, ας πούμε, των ημερών. Τίποτε δεν μπορεί να σταματήσει το ποτάμι της οργής. Η ασφάλιση δεν είναι για παζάρια και για διάλυση. Μαγώνες έχει γίνει. Η ασφάλιση δεν είναι για παζάρια και για διάλυση. Και η οργή δεν ελέγχεται. Είναι αυθόρμητη, γνήσια, καθαρή. Και ήταν πάντοτε έτσι. Ξεπερνούσε κομματικές ηγεσίες και πολιτικανισμούς. Σωστή ή λάθος, δεν είμαι εγώ που θα κρίνω τις αντιδράσεις των ανθρώπων που τους κλέβουν τη ζωή. Δεν καταλαμβάνονται βουλές έτσι. Δεν είναι θεατρικές παραστάσεις. Είναι δουλειά. Είναι συνειδητοποίηση. Είναι άλλου είδους και άλλης ποιότητας και άλλης ηθικής αγώνας. Μπορεί να αλλάξει με σωστά οργανωμένη συλλογική προσπάθεια. Το κακό είναι πως το βασικό θέμα εκείνης της μέρας, που είναι η απεργία και όλη αυτή η κατάσταση, ακριβώς περνάει σε δεύτερο πλάνο μετά από τους 3 θανάτους. Κάτι που δεν ωφελεί κανέναν, σίγουρα. Εντάξει, εγώ το μόνο μήνυμα που μπορώ να δώσω είναι ο κόσμος να μην φοβηθεί, να συνεχίσει να αγωνίζεται για αυτά που θέλει να αγωνίζεται, να συνεχίσει να κατεβαίνει στον δρόμο με μεγαλύτερο πάθος, μεγαλύτερη μαχητικότητα και πιο αυστηρός και στον εαυτό του και σε αυτά που ζητάει και λίγο να ξεκουνήσουμε και από τον καναπέ γιατί μας έχει φάει νομίζω.
Πού είσαι καλέ μου να τους δεις, καλοσιδερωμένους με τα φυρμάτα κοστούμια. Είναι αυτοί που αποφασίζουν για σένα και για μένα, για όλους μας. Για το πώς θα ζήσουμε και για το πώς θα πεθάνουμε. Το αποκρουστικό πρόσωπο της εξουσίας. Σοβαροφανής και καθώς πρέπει δολοφόνοι. Ναι, δολοφόνοι. Ας σταματήσουμε να φοβόμαστε τις λέξεις. Το συνδικάτο του εγκλήματος. Από τη μια μεριά αυτή και από την άλλη εμείς. Στα γεγονότα της Τετάρτης παραβρέθηκα, τα είδα από κοντά. Τα κύρια χαρακτηριστικά τους ήταν ότι ήταν πραγματικά μια παλαϊκή εξέγερση με τάση να μετατραπεί σε επαναστατική διαδικασία. Το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι ακόμα και σε οργανώσεις ή κόμματα τα οποία συνήθως αναχαιτίζουν αυτή την ορμή του κόσμου, ο κόσμος τα υπερεύει κανονικά. Και αυτό έγινε κυρίως μέσα στην πλατεία, το είδαμε όλοι. Το άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι πρώτη φορά ο κόσμος είχε τόσο θάρρος και μαχόταν μέσα στους δρόμους με πάρα πολύ μεγάλο θάρρος, δεν έκανε πίσω. Μόνο τα χημικά μπορούσαν να κάνουν κάπως πίσω τον κόσμο, τα είδα με τα μάτια μου. Καταρχήν δεν μιλάμε για επαναστατική διαδικασία στις 5 Μάη, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σίγουρα είναι μια στιγμή που καταγράφεται ως μια πολύ μεγάλη άνοδος, μια άνοδος ενός κινήματος, να το πούμε. Ένας κόσμος που κατεβαίνει στον δρόμο. Και μάλιστα αυτό που βλέπαμε και κόσμος ο οποίος κατέβαινε στον δρόμο ίσως και για πρώτη φορά και δεν έμπαινε και σε διάφορα μπλοκ, καθόταν από το πεζοδρόμιο και αυτό έδειχνε μια απειρία, μια μηχανία. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι νομίζω έχει αποδειχτεί και αυτό από το παρελθόν και από το ιστορικό παρελθόν, ότι όταν αναπτύσσεται κινήματα, καταγράφεται μια μεγαλύτερη κινητικότητα στις εργατικές μάζες, σίγουρα αυτό από πίσω λειτουργεί το παρακράτος με τους μηχανισμούς του, με τις προβοκάτσιές του. Στις 5 Μαΐου είχαμε μια πολύ μεγάλη πορεία μετά τη μεταπολίτευση, έτσι. Χιλιάδες κόσμος κατέβηκε στον δρόμο. Είναι δύσκολα, είναι πάρα πολύ δύσκολα, αλλά πιστεύω ότι κάτι θα αλλάξει. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν θα γίνει κάτι, αν όλοι συμμετέχουν. Κάνετε λαμόγια! Τους βλέπεις? Η Αγία Εξουσία, τα προκατασκευασμένα χαμόγελα, οι πόζες. Χαμογελούν και ως πόντιοι πιλάτοι νύπτουν τα σχήρας τους. Ορκίζονται και καταπατούν τον όρκο τους. Και η χώρα ρημάζει από την ανευθυνότητά τους. Ο εχθρός είναι εντός των πυλών. Ve
Εδώ γίνεται το εξής πράγμα, νομίζω. Μέσω του συντάγματος, η δημοκρατία που έχουμε αστική, όπως τη θέλει ο καθένας, αυτονομιμοποιείται με βάση τις αρχές που έχει θέσει εκείνη. Σαν πρόσχημα πια οι αρχές αυτές δεν υπάρχουν. Άρα οι ίδιοι βρίσκονται σε αδιέξοδο. Οι ψηφοφόροι τους θέλουν να κάψουν τη Βουλή. Το 1/4 του μισθού θα πεθάνουμε, δεν θα βγάζουμε τίποτα, θα μας πάρουν τα σπίτια με τα δάνεια. Όσοι έχουν και θα γίνει στο τέλος, θα καταφέρουμε να γίνει, να φτάσουμε πάλι στην έξοδο της Ευρωζώνης, αλλά πνιγμένοι μέχρι το λαιμό όπως οι Αργεντινοί. Δηλαδή ματώσανε, θα ματώσουμε και στο τέλος θα πούνε παιδιά δεν τα καταφέραμε. Γιατί αυτό που κάνουν είναι για αποτυχία, δεν είναι για επιτυχία, δεν είναι διέξοδος. Με 0 ανάπτυξη και με μείωση, με αρνητική ανάπτυξη, αυτά τα μέτρα, το μόνο που μπορούν να καταφέρουν είναι με μαθηματική ακρίβεια να μας οδηγήσουν στην Αργεντινή. Κατέβηκε το πλήθος. Μεγάλη οργή. Μαλάκες, προστατεύστε τους! 200 ευρώ θα πάρετε σε λίγο μισθό. Τα φάγαν τα λαμόγια και... Κάτε τα κράτη ρε να σκέφτονται λιγάκι πλάτη! Το πρόβλημά μας δεν είναι και το πρόβλημα είναι και από τη δουλειά. Δεν πρόβλημα με εσάς. Εσείς τραβάτε του Ιησού Χριστού. Καταλάβετε το παιδιά. Δεν σας αφορά να στηρίζει το πατεούνε. Τι καλείτε σας παιδιά. Από το παράδεισο δεν έχουμε τίποτα μαζί σας. Απολύτως τίποτα. Προδότες! Από την πρώτη στιγμή φάνηκε ότι αυτή δεν θα είναι μια συνηθισμένη πορεία όπως την έχουμε ζήσει πολλές φορές, αλλά ότι μπορείς να πιάσεις την οργή του κόσμου με τα χέρια σου. Κάτι υπήρχε στον αέρα, ότι θα υπάρχουν μεγάλες συγκρούσεις. Δυστυχώς όμως έπρεπε να φύγω για να καταφέρω τις ανταποκρίσεις πριν ξεκίνησε η πορεία, αλλά είχα και το ράδιο και βέβαια μετά από τη τραγωδία ανοίξανε και τα κανάλια και δείξανε όλες τις εικόνες και από την πορεία πριν έγινε η τραγωδία στη Μαρφή. Και όταν έβλεπες χιλιάδες κόσμου με κύματα να προσπαθούν όντως να μπουν μέσα στη Βουλή, αυτό ήταν κάτι απίστευτο. Δηλαδή δεν έχουμε αυτό το παιχνίδι που έχουμε κάθε φορά με τις δύο βάνες δίπλα στη Βουλή που παίξουμε λίγο πόλεμο με τους πάτσους. Ήταν όντως ο λαός προσπαθούσε να μπει σε αυτό το σπίτι που το έχουν κατακτήσει αυτοί που κάνουν τα πράγματα, που αφοσίσουν τα πράγματα στο όνομά του. Ήταν κάτι, ένα καινούριο επίπεδο αντίστασης και σύγκρουσης με την εξουσία. Κάτι πάρα πολύ καλό. Αν εκεί είχε να τελειώσει η μέρα, δηλαδή χωρίς να συμβαίνουν όλα τα άλλα, θα ήταν η πιο φανταστική πορεία που τουλάχιστον εγώ την έχω ζήσει εδώ στην Ελλάδα και είμαι τώρα περίπου 10 χρόνια εδώ, αλλά νομίζω μπορείς να πας και πιο πίσω να το πεις έτσι. Μου φάνηκε πως σε είδα κάπου στο βάθος να φωνάζεις κι εσύ. Προσπαθώ να σε πλησιάσω. Παρασύρωμαι από το πλήθος. Οργή, οργή και πάλι οργή. Έριξαν δακρυγόνα, τα μάτια καίνε. Η αναπνοή σκοντάφτει, δεν μπορώ να ανασάνω. Σε σκέφτομαι. Πού να βρίσκεσαι τώρα? Μακάρι να είσαι κάπου μακριά από εδώ.
Μας διέλυσαν. Χτυπούν χωρίς προφανή αιτία, όπως κάθε φορά. Το άκουσες? Πέθαναν 3 άνθρωποι. Κάποιοι είπαν πως φταίμε εμείς οι διαδηλωτές, πως εμείς κάψαμε 3 εργαζόμενους, 3 ανθρώπους σαν και εμάς. Ήταν προβοκάτσια. Κανείς δεν είναι σε θέση να απαντήσει. Οπωσδήποτε όμως το γεγονός λειτουργήσε προβοκατόρικα. Δεν ήταν επαναστατική βία, ήταν απλά βία. Τυφλή. Είναι άτιμο το κόκκινο το δικό μας, το αίμα μας, η επανάστασή μας. Απλά οι καμένοι άρχισαν να καίνε ή να καίγονται, να αυτοκαίγονται, ας πούμε. Είναι πιο ανησυχητικό από το να ήταν προβοκάτσια. Από όσους ήταν σήμερα στο κτίριο, δεν έχω βρει 3 άτομα. Είτε γιατί φύγανε μόνοι τους από άλλο τρόπο. Δεν έχει επιβεβαιωθεί. Ναι, δεν έχω, αυτό λέω. Είτε γιατί φύγανε μόνοι τους. Είτε γιατί τους πήρε το ΕΚΑΒ γιατί δεν τους έχουμε δει. Γιατί πήραν οι δες. Μα δεν είναι επιβεβαιωθεί. Το έκανε BBC. Από το BBC ξεκίνησε όλους. Αλλά δεν το βγάλε στα στάνταρ. Α, έλα. Όχι, εγώ νομίζω ότι δεν ήταν προβοκάτσια. Τι ήταν? Ήταν λαϊκή αντιβία. Αυτό το γεγονός. Πήγε πίσω το κίνημα. Πήγε πίσω, αλλά όχι για το καιρό. Ο κόσμος πιστεύει ότι δεν θα συνεχίσει. Θα συνεχίσει να καταβαίνει. Λείπουν από την καταμέτρηση 3, αλλά δεν ξέρουμε αν τους έχουν πάρει. Από τους 20 που ήταν εμένα. Λέει ο εργαζόμενος τώρα, είπε σε μένα. Ναι. Ο εργαζόμενος. Στον 3ο όροφο εγκλωβίστηκαν από τις αναθυμιάσεις. Δεν ξέρουμε αν είναι νεκροί ή αν τους έχουν πάρει τα στενοφόρα κτλ. Το κάνανε άνθρωποι οι οποίοι νομίζουν ότι θα πολεμήσουν έτσι το σύστημα. Θεωρώ ότι ό,τι έχει γίνει στη Μαρφίν είναι αποτέλεσμα μιας κατάστασης η οποία ήταν μεθοδευμένη από την εξουσία και από τα κέντρα διαχείρισης κρίσεων, γιατί φοβηθήκαν εκείνη τη στιγμή ότι ο λαός ο οποίος είχε μαζευτεί στην πλατεία Συντάγματος και στους γύρω δρόμους θα μπορούσε να προκαλέσει μια έκρηξη ανάλογη μιας επανάστασης. Ξέρουμε καθόλου πώς έγινε? Δηλαδή ρίξαν την τζαμαρία μας είπαν, αυτό μας είπαν. Πώς γίνονται τα μπάχαλα ρε παιδιά? Μάνε κάποιοι ρίχνουν τζαμαρίες, τέτοιο μπάχαλο δεν έχει ξαναδεί. Εκ των ωφελούντων μπορώ να συμπεράνω, όχι να συμπεράνω, μπορώ να υποθέσω ότι θα μπορούσε να είναι και έτσι. Θα μπορούσε να είναι δηλαδή και μια προβοκάτσια. Γιατί όχι? Άλλωστε, έχοντας μιλήσει με μερικά από τα παιδάκια αυτά, τα οποία ρίχνουν τις πέτρες, με όσα έχω μιλήσει, εγώ, που δεν είναι πολλά, λίγα είναι γενικώς IQ ραδικιού, ας πούμε. Έτσι, δηλαδή, αυτά τα παιδιά μπορεί νομίζω να τα χειριστεί ο καθένας με μεγάλη ευκολία. Ακόμα και αν δεν είναι δηλαδή οι ίδιοι που κάνουν αν προβοκάτσια από τους ίδιους, μπορεί να είναι κάλλιστα χειρισμός κάποιων παιδιών. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι ένας διαδηλωτής, κάποιος ιδεολόγος, κάποιος αναρχικός θα ήθελε να κάψει ας πούμε 3 ανθρώπους που βρίσκονταν εκεί μέσα. Δεν μπορούμε να πούμε, δεν ξέρω, είναι αστυνομικό το θέμα, το αν ήταν προβοκάτσια ή όχι. Τώρα είναι και λίγο μέσα στην τραγικότητα, λίγο αστείο αυτό. Αλλά δεν φαντάζομαι ότι
ένα μοναδικό κατάστημα ανοιχτό σε τόσο κεντρικό δρόμο, ας πούμε, όλα τα άλλα κλειστά, απεργούσαν εκεί πέτρες ακόμα. Αυτοί οι τρεις άνθρωποι που βρέθηκαν εκεί μέσα, βρέθηκαν 100% με τη δική τους βούληση. Δηλαδή, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Και Αγγελοπούλου είναι στο τέτοιο, πήρε το χρυσό από εδώ όλο και το πήγε εκεί. Για να κάνει βόλτες με το σκλάβος. Κατάλαβες. Για το πούστη. Να πεθάνουνε τα παιδιά του. Έκαψε 3 παιδιά έκαψε εκεί μέσα. Εγώ νομίζω δεν έχουν καμία ευθύνη οι διαδηλωτές. Η άποψή μου η προσωπική είναι και από την πείρα μου τόσα χρόνια μυρίζει προβοκάτσια από παρακρατικά στοιχεία, τα οποία βλέποντας όλο αυτό το πράγμα το οποίο αναπτυσσόταν, ήθελαν να δημιουργήσουν ένα κλίμα, μια ψυχολογία, από κάπου ξεφυτρώσανε και δεν αποκλείεται να συμπαρασύρθηκαν και τίποτα μικρά παιδιά, ας πούμε, που βρισκόταν σε μια εξεγερτική κατάσταση. Δηλαδή. Έτσι γίνεται πάντα αυτό το πάντρεμα, έτσι έχω παρατηρήσει πάντα να γίνεται. Άποψή μου όμως είναι αυτή. Νομίζω ότι κυρίως είναι πράξεις προβοκατόρικες για να φοβηθεί ο κόσμος και να μην κατεβαίνει κάτω στις διαδηλώσεις. Και το άλλο κομμάτι είναι αυτό κάποιων ασυνείδητων ανθρώπων που χωρίς να σκεφτούν το αποτέλεσμα της πράξης τους προβαίνουν σε άσκηση βίας και σε πράγματα που το αποτέλεσμα είναι ανεπανόρθωτο πολλές φορές. Όπως ξέρω εγώ το γεγονός που έγινε στη Μαρφίν, που αν το καλοσκεφτείς, στην ουσία αυτοί που πεθάνανε είναι 3 εργαζόμενοι που και εμείς εργαζόμενοι είμαστε και εμείς παλεύουμε για κάποια δικαιώματα. Είναι δηλαδή σαν να λέμε ότι πεθάνανε 3 άτομα από εμάς. Δεν ξέρω αν είναι προβοκάτσια ή όχι, πολύ πιθανό να είναι, αλλά και πολύ πιθανό να μην είναι, δεν ξέρω. Αυτό που με αφορά είναι ότι εγώ γενικά προσωπικά τα έχω πάρει με τον αναρχικό χώρο, ό,τι είναι αυτό και ό,τι μπορεί να σημαίνει, και για τον καθένα, ο καθένας από αυτούς τους ανθρώπους που αυτοπροσδιορίζονται σαν αναρχικοί μπορεί να έχει τη δική του θέση πάνω στο πράγμα, αλλά αισθάνομαι ότι δημιουργεί μια αισθητική και μια αντίληψη, εστιάζει σε έναν κόσμο, εστιάζει πάνω στο μαύρο και από το μαύρο δεν ανθίζει τίποτα. Ακόμα και άνθρωποι που επιλέγουν το μαύρο ως αισθητική σύγκρουση, άσχετα αν συμφωνώ ή δεν συμφωνώ εγώ με αυτό, πρέπει να φέρουν παιδεία. Δηλαδή η Μολότοφ, όταν την επιλέγεις ως μέσο σύγκρουσης σε μαζικές διαδικασίες, έτσι, γιατί ατομικές ούτως ή άλλως διαφωνώ, θέλει παιδεία. Πρέπει να ξέρεις πού την πετάς, πώς την πετάς και γιατί την πετάς. Αυτό. Και γενικότερα εγώ πιστεύω ότι πρέπει να εστιάζουμε στην άνθηση και όχι στο σκοτάδι. Έχουμε μια τραγωδία και πρέπει να δοθεί μια κάποια κάθαρση, και αν αυτοί που το κάναν ήταν όντως επαναστάτες, ας πούμε, και δεν ήταν προβοκάτορες, η λογική και αυτό που ταιριάζει σε μια ηθική σε αυτόν τον χώρο θα ήταν να βγουν και να λάβουν την ευθύνη με ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ούτε ότι είναι προβοκάτσια, αλλά δεν πιστεύω ότι κάποιος ήθελε να κάψει όντως κάποιους ανθρώπους. Εγώ νομίζω ότι έχουμε πέσει σε μια παγίδα που είναι η αποθέωση της βίας, του θεαματικού. Δηλαδή, αυτοί που το κάνανε αυτή την ενέργεια ήθελαν να κάψουν τη τράπεζα. Αν είχε μείνει εκεί, μάλλον και χιλιάδες κόσμος δεν το κοίμασε. Μάλλον θα ήταν μαζί τους. Δυστυχώς όμως έγινε μια μεγάλη τραγωδία, και αυτή η τραγωδία απ' τη μία είναι μια δολοφονική αμέλεια, πώς να το πεις, δηλαδή είναι κάτι που συνέβαινε χωρίς να το ήθελε κανείς, αλλά χωρίς και κανένας δεν σκέφτηκε ότι μπορεί όντως μια δράση να έχει ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Παντού μας κυνηγάνε. Πάντα μας κυνηγάνε. Φορτωνόμαστε τα όνειρά μας και τα ανοίγουμε ξανά. Ούτως ή άλλως θα νικήσουμε, καλέ μου. Σε βλέπω που έρχεσαι. Θα νικήσουμε μαζί.
Πήγαμε στη Χόχλια και βρήκαμε τον Άρη Βελουχιώτη με την ομάδα που είχε 27 άντρες. Και οι 3 εμείς πήγαμε, γίναμε 30. Καλός ήταν. Δίκαιος. Δικαιοσύνη είχε. Άρης Βελουχιώτης. Μαρτύρομαι και ξεσηκώνομαι για αυτά τα αιτήματα τα οποία μου απασχολούν. Τα χέρια κάτω στις περιουσίες των ανθρώπων όμως, τα χέρια να είναι έτσι, έναν τον άλλον και να βαδίζουν τις δρόμες. Τέτοιες ιδεολόγες θέλω εγώ. Ήταν κι άλλα Αντάρτικα, αλλά με το διάμειμμα εγώ. Με τον Εξονελάς. Ελληνικός Απελευθερωτικός Στρατός, Ελλάς. Αυτοί που έκαψαν εκεί είχαν πρόγραμμα. Τους έδωσαν άλλη την κατεύθυνση, έτσι, από μέρες ακόμα, και λένε εκεί θα χτυπήσετε. Αφού τα είχαν στα χέρια, στα έφαγαν. Δεν ήταν άνθρωπος της φιλονεξίας, όχι. Να κοιτάει τον εαυτό του, ατομικιστής. Ήταν άνθρωπος για το σύνολο. Ήμανε υπολοχαγός, καπιτάνιος όμως, ο στρατιωτικός. Ναι. Ήτανε 3 καπιτάνιος, στρατιωτικός και πολιτικός. Ο καπιτάνιος ήταν για το φαΐ, για τον ύπνο, για τη συντήρηση των ανταρτών. Ο καπιτάνιος, ο πολιτικός ήταν για πολιτική καθοδήγηση. Και ο στρατιωτικός ήταν για τις στρατιωτικές επιχειρήσεις. Αποτελούνταν από 3 πράγματα, δηλαδή καπιτάνιος, στρατιωτικός και πολιτικός. 25 Μαΐου 2010, 1912 γεννηθείς. Σήμερα ναι, 25 Μαΐου του 2010. Λέγομαι Σωτήρης Γαλιμάνιας του Κωνσταντίνου. Έξω, στις πλάκες της αυλής, μας πέρναγε η νυχτιά με το ταγάρι της και το σκυλί της. Ακούονταν σύναυλα η μαγκούρα της, μακριά σαν του αργαϊού τη χτέ, και ένα άσπρο φως, σαν γυάλινο άλογο, χανότανε στο δάσος. Πόσο παίρνω? Ναι. Το 320 έπαιρνα που κάτσαν και τις 30. Τα παιδιά μου, άλλο στη Λαμία, άλλο στα Γρίνιο. Μιλένε Λάμβρου και είμαι 77 χρονών. Ζω μόνη μου στη Δάφνη της Βρετανίας. Οι κηδονιές αργότερα σφίγγανε πάλι τις γροθιές τους. Οι ντομάτες κοκκίνιζαν σαν φιλημένα μάγουλα. Ένα κλονάρι δυόσμος φύτρωνε με στη ραγισματιά του τείχου και η ντουφεκιά του Γεροδήμου βούιζε στο πλατανόρεμα. Περνάει, γυρνάει ο καιρός. Ροδάνει, κόκκινη κλωστή δεμένη. Η αδερφή μου είναι 94 χρονών, εγώ είμαι 80. Οι πολιτικοί τα χάγαν τα λεπτά με τις φίλες. Και οι τσαλνούς τους έκαναν πίσω τώρα. Και δυστυχάνε. Τσέκοψαν και τους μισθούς, λιγόσεψαν και τους μισθούς, πώς να ζήσουν. Αυτοί τα έφαγαν, ποιος τα έφαγε? Οι κυβερνήτες κυβέρναγαν. Ο κόσμος έχει δίκιο. Πηγαίνει στους δρόμους και ανιστέκεται. Πάνω στα χέρια σου οι ροδακινιές ρίχνουνε τα μαντίλια τους και φέγγουν τα κεράσια φαναράκια κόκκινα στο δειλινό σου δρόμο.
αυτοί μας κυβερνάνε, ποιος θα τρώει. Ξέρω εγώ, βίλης θα φτιάνε, αγορές κάνουν αλλού, ξέρω. Φτώχεια. Ποιος τον λογαριάζει τον κόσμο. Ο τέλος γίνει. Εκείνοι που να πάνε, εκείνοι κάνουν κομμάτι για τον εαυτό τους. Ο λαός πρέπει να έχει αντίσταση. Spitacă mazera, aireț, sărtis larera, imanu shikin kankush mairi, Shikin kangush mairi Kisharanara cheskane Kanir balik esyereke Anushkuna teskadare İmanu şikin kankuş mayrin Kişerenere çeskane